για αυτή την επικοινωνία. Και εγώ ευχαριστώ. Πραγματικά όσα μας είπατε μας ρίξατε Θα σε πω ακόμα δύο πράγματα. Ακόμα δύο πράγματα θα σου πω. Τα ζώα θυσίας που είναι τα πρόβατα, τα γύρια, τα γελάδια, δίνουν τη ζωή τους για να ζήσουμε. Η προβατίνα είναι το μοναδικό ζώο σε όλη την πλάση που το βάζει το μαχαίρι στο λαιμό και δεν κάνει μπε. Δεν κάνει ούτε. Σε λέει ήρθε η ώρα, πρέπει, αποφάσισε ο κτηνοτρόφος να με σφάξει, πρέπει να δεχτώ αυτό που είναι για μένα. Η προβατίνα που όλη της τη ζωή της δίνει. Ο ήλιος δίνει μπερεκιά την προβατίνα πιο πολύ. Τώρα για να καταλάβεις, σκότωσαν τα πρόβατα και θα πάρουν αποζημίωση. Δηλαδή τα πρόβατα φύγανε από το μαντρί και ακόμα θα φέρνουν εισόδημα. Δηλαδή πώς να μιλήσω πιο για την προβατίνα δηλαδή. Είναι δηλαδή κάτι το οποίο δεν πρέπει να χαθεί η προβατίνα.